Υπάρχει ένα σημείο μέσα σου που δεν φοβάται να χάσει. Και αν το άκουγες, η ζωή σου δεν θα γινόταν πιο εύκολη, θα γινόταν αληθινή. Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη με μία μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Σήμερα θα μιλήσουμε για αυτό το σημείο συνείδησης που δεν μπερδεύεται, που δεν λειτουργεί από φόβο ή επιθυμία και που πολλές παραδόσεις ονόμασαν ανώτερο εαυτό. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί μπορεί να αναγνωρίσεις ότι δεν σου λείπει καθοδήγηση, αλλά πρόσβαση σε μία οπτική που ήδη υπάρχει μέσα σου και δεν φωνάζει ποτέ. Οι περισσότεροι άνθρωποι νομίζουν ότι το πρόβλημά τους είναι πως δεν ξέρουν τι να κάνουν. Στην πραγματικότητα τις περισσότερες φορές δεν ξέρουμε από ποιο σημείο μέσα μας αποφασίζουμε. Υπάρχει ο εαυτός που αντιδρά, που βιάζεται, που φοβάται να χάσει, να μείνει πίσω, να κάνει λάθος. Και υπάρχει και ένας άλλος τρόπος θέασης, όχι καλύτερος με την έννοια της ανωτερότητας, αλλά πιο καθαρός. Δεν προσπαθεί να διορθώσει τη ζωή. Δεν υπόσχεται ότι όλα θα πάνε καλά. Απλώς βλέπει χωρίς να μπερδεύεται. Σε αυτό το βίντεο δεν θα μιλήσουμε για τεχνικές, ούτε για ενεργειακά κόλπα, ούτε για τρόπους να πάρεις αυτό που θέλεις. Θα μιλήσουμε για μια κατάσταση συνείδησης που υπάρχει όταν σταματάς να πιέζεις τις απαντήσεις και αρχίζεις να αντέχεις την αλήθεια. Γιατί ίσως το πιο ώριμο πνευματικό βήμα δεν είναι να ανέβεις ψηλότερα, αλλά να σταθείς ακίνητος μέχρι να καθαρίσει το βλέμμα σου. Ας ξεκινήσουμε. Ο περισσότερος εσωτερικός μας πόνος δεν γεννιέται από όσα μας συμβαίνουν, αλλά από τον τρόπο που προσπαθούμε να τα διαχειριστούμε όσο είμαστε ήδη βυθισμένοι μέσα τους. Ο ανθρώπινος εαυτός ζει σε συνεχή εγρήγορση. Παρατηρεί, συγκρίνει, προβλέπει, φοβάται. Δεν είναι λάθος αυτό. Είναι ο τρόπος με τον οποίο μάθαμε να επιβιώνουμε. Όμως αυτός ο εαυτός δεν σχεδιάστηκε για να βλέπει καθαρά. Σχεδιάστηκε για να αντιδρά γρήγορα. Όταν κάτι απειλεί την εικόνα μας, τη σταθερότητά μας ή την αίσθηση ελέγχου, ο νους σφίγγεται. Αναζητά απαντήσεις όχι για να κατανοήσει, αλλά για να ανακουφιστεί. Έτσι γεννιούνται οι περισσότερες ερωτήσεις μας. Τι να κάνω? Ποια είναι η σωστή επιλογή? Πώς θα το διορθώσω? Αλλά αυτές οι ερωτήσεις συχνά δεν προέρχονται από καθαρότητα. Προέρχονται από ένταση. Όταν βρισκόμαστε μέσα στο πρόβλημα, δεν βλέπουμε ολόκληρη την εικόνα. Βλέπουμε μόνο ό,τι μας πιέζει τη συγκεκριμένη στιγμή. Και όσο περισσότερο προσπαθούμε να λύσουμε τη ζωή από εκείνο το σημείο, τόσο περισσότερο μπλέκουμε. Δεν είναι ότι μας λείπει η νοημοσύνη. Μας λείπει η απόσταση. Ο εαυτός που αντιδρά δεν αντέχει την αβεβαιότητα. Θέλει αποτέλεσμα. Θέλει επιβεβαίωση. Θέλει να ξέρει ότι όλα θα πάνε καλά. Κι όμως η ζωή σπάνια αποκαλύπτει την κατεύθυνσή της σε ένα νου που βιάζεται. Όταν το νερό είναι θολό, δεν καθρεφτίζει. Όταν ο εσωτερικός χώρος είναι γεμάτος φόβο και ανάγκη, δεν μπορεί να φιλοξενήσει διάβγεια. Γι' αυτό και πολλές φορές, ακόμα και όταν παίρνουμε αποφάσεις, δεν νιώθουμε γαλήνη, γιατί δεν αποφασίσαμε από επίγνωση, αλλά από ανάγκη να τελειώσει η ένταση. Το πρώτο βήμα δεν είναι να βρεις απαντήσεις, είναι να αναγνωρίσεις από ποιον εαυτό τη ζητάς. Και αυτή η αναγνώριση, όσο απλή και αν ακούγεται, είναι ήδη μια μικρή μετατόπιση συνείδησης. Καμία απόφαση δεν μπορεί να λυθεί στο ίδιο επίπεδο συνείδησης στο οποίο γεννήθηκε το πρόβλημα. Όχι γιατί λείπει η λογική, αλλά γιατί λείπει η οπτική. Όταν βρίσκεσαι μέσα σε κάτι που σε πιέζει, ο νους περιορίζεται, δεν αναζητά κατεύθυνση, αναζητά διέξοδο. Και έτσι, αντί να βλέπεις τον δρόμο,
βλέπεις μόνο επιλογές. Η μία μοιάζει λιγότερο επώδυνη, η άλλη πιο ασφαλής. Μια τρίτη υπόσχεται έλεγχο. Όλες όμως γεννιούνται από το ίδιο σημείο, την ανάγκη να φύγεις από την ένταση. Όσο ο εσωτερικός χώρος είναι φορτισμένος, η κρίση θολώνει. Όπως μέσα στον θόρυβο δεν μπορείς να ακούσεις καθαρά, έτσι και μέσα στη συναισθηματική αναστάτωση δεν μπορείς να διακρίνεις τι είναι ουσιώδες. Το ίδιο συμβαίνει και με το νερό. Όταν είναι ταραγμένο δεν καθρεφτίζει, όχι επειδή λείπει η εικόνα, αλλά επειδή η επιφάνεια δεν είναι ήρεμη. Έτσι και ο άνθρωπος, όταν είναι απορροφημένος από το πρόβλημα, βλέπει τον εαυτό του μέσα σε αυτό, όχι την πραγματική του θέση απέναντί του. Και εδώ γεννιέται μια λεπτή αλλά κρίσιμη διάκριση. Το ζητούμενο δεν είναι να αποσπαστείς, ούτε να αρνηθείς αυτό που νιώθεις, ούτε να ανέβεις κάπου αλλού. Το ζητούμενο είναι απόσταση, όχι διαφυγή. Απόσταση σημαίνει να μπορείς να σταθείς λίγο πίσω από την εσωτερική σου αντίδραση, να δεις τη σκέψη πριν την πιστέψεις, να νιώσεις το συναίσθημα χωρίς να το αφήσεις να αποφασίσει. Σε αυτό το σημείο δεν προσπαθείς να λύσεις, απλώς παρατηρείς. Και αυτή η παρατήρηση δεν σε κάνει παθητικό, σε κάνει διαθέσιμο σε μια καθαρότερη προοπτική. Γιατί μόνο όταν ο εσωτερικός χώρος ησυχάσει έστω λίγο, η ζωή αρχίζει να δείχνει όχι απλώς τι μπορείς να κάνεις, αλλά προς τα που αξίζει να κινηθείς. Πολλοί μιλούν για τον ανώτερο εαυτό σαν να είναι κάτι έξω από τον άνθρωπο. Μία φωνή, ένας οδηγός, μία ανώτερη εκδοχή που κάποτε θα φτάσουμε. Αυτή η εικόνα, όσο ελκυστική και αν ακούγεται, δημιουργεί απόσταση. Σαν να χρειάζεται να γίνεις κάτι άλλο για να έχεις πρόσβαση σε καθαρότητα. Όμως, ο ανώτερος εαυτός δεν είναι οντότητα, δεν έχει προσωπικότητα, δεν παρεμβαίνει, δεν κατευθύνει. Είναι κατάσταση συνείδησης. Είναι ο τρόπος θέασης που εμφανίζεται όταν ο νους δεν πιέζει να πάρει απάντηση. Όταν το συναίσθημα δεν απαιτεί λύτρωση. Όταν η ταυτότητα χαλαρώνει. Σε αυτή την κατάσταση δεν ρωτάς «Τι να κάνω?» Ρωτάς «Τι είναι αληθινό εδώ?» Και αυτή η ερώτηση αλλάζει τα πάντα. Γιατί δεν ζητά αποτέλεσμα. Ζητά ευθυγράμμιση. Ο ανώτερος εαυτός δεν ενδιαφέρεται να προστατεύσει την εικόνα σου. Δεν προσπαθεί να αποφύγει τον πόνο. Δεν υπόσχεται άνεση, αλλά βλέπει ολόκληρη την εικόνα χωρίς να φοβάται τις συνέπειες της αλήθειας. Γι' αυτό και συχνά όταν το αγγίζεις, η απάντηση δεν έρχεται σαν σκέψη. Έρχεται σαν αίσθηση συνέπειας. Σαν ένα ήσυχο ναι ή όχι που δεν χρειάζεται εξηγήσεις. Δεν είναι πιο πνευματικό από εσένα. Είναι εσύ όταν δεν προσπαθείς να ελέγξεις τη ζωή. Και δεν εμφανίζεται με τελετουργίες. Εμφανίζεται στις στιγμές που αντέχεις να μην ξέρεις, που επιτρέπεις στην αβεβαιότητα να υπάρχει χωρίς να τη γεμίσεις με βιαστικές αποφάσεις. Ο ανώτερος εαυτός δεν σε τραβά προς τα πάνω, σε σταθεροποιεί και από εκεί η κατεύθυνση γίνεται αυτονόητη. Αν αυτή η καθαρή οπτική υπάρχει, τότε το ερώτημα δεν είναι αν έχουμε πρόσβαση σε αυτήν. Το ερώτημα είναι γιατί τη χάνουμε τόσο εύκολα. Ο λόγος δεν είναι η έλλειψη πνευματικότητας, είναι η πρόθεση με την οποία ρωτάμε. Τις περισσότερες φορές δεν αναζητούμε αλήθεια, αναζητούμε ανακούφιση. Θέλουμε μία απάντηση που θα μειώσει την ένταση, που θα μας βεβαιώσει ότι δεν θα πονέσουμε, ότι δεν θα χάσουμε, ότι όλα θα πάνε όπως τα φανταστήκαμε. Έτσι πλησιάζουμε τις εσωτερικές ερωτήσεις όχι ανοιχτά, αλλά με προϋποθέσεις. Ρωτάμε ποια επιλογή είναι σωστή, ενώ στην πραγματικότητα εννοούμε ποια επιλογή θα με προστατεύσει. Και όταν ρωτάς με φόβο, ακούς μέσα από φόβο. Η καθαρή προοπτική δεν διαπραγματεύεται,
δεν προσαρμόζεται στις επιθυμίες μας, δεν προσπαθεί να μας καθησυχάσει, γι' αυτό και πολλές φορές την απορρίπτουμε πριν καν τη συνειδητοποιήσουμε, την αγνοούμε όταν μας ζητά να περιμένουμε, την αμφισβητούμε όταν μας δείχνει κάτι που δεν θέλουμε να δούμε. Την προσπερνάμε όταν δεν ταιριάζει με την εικόνα που έχουμε για τον εαυτό μας. Δεν είναι ότι ο ανώτερος εαυτός σωπαίνει. Εμείς δεν αντέχουμε τον τόνο του, γιατί μιλά χωρίς δραματικότητα, χωρίς υποσχέσεις, χωρίς διαπραγμάτευση, και αυτό για έναν νου που έχει μάθει να λειτουργεί με ένταση μοιάζει σαν απουσία. Όμως η αλήθεια δεν φωνάζει, δεν πιέζει, δεν επαναλαμβάνεται, εμφανίζεται μία φορά και περιμένει αν είσαι έτοιμος να τη δεχτείς. Όχι επειδή δεν μπορεί να μιλήσει πιο δυνατά, αλλά επειδή σέβεται την ελευθερία σου. Και ίσως το πιο δύσκολο κομμάτι της ορίμανσης δεν είναι να μάθεις να ακούς, αλλά να αντέχεις αυτό που ακούς χωρίς να προσπαθείς να το αλλάξεις. Υπάρχει μια λεπτή παγίδα στον τρόπο που προσεγγίζουμε την πνευματικότητα. Δεν εμφανίζεται σαν λάθος, εμφανίζεται σαν λύση. Όταν η ζωή γίνεται δύσκολη, όταν κάτι δεν εξελίσσεται όπως το περιμέναμε, στρεφόμαστε σε έννοιες, πρακτικές και ιδέες, όχι για να κατανοήσουμε, αλλά για να ελέγξουμε. Τότε το πνευματικό πάβει να είναι χώρος επίγνωσης και γίνεται εργαλείο. Ένα μέσο για να αποφύγουμε τον πόνο, την απόρριψη, την αβεβαιότητα. Αρχίζουμε να ρωτάμε, πώς να ευθυγραμμιστώ για να πάρω αυτό που θέλω? Τι κάνω λάθος και δεν λειτουργεί? Αλλά αυτές οι ερωτήσεις κρύβουν μία απέτηση, ότι η ζωή οφείλει να ανταποκριθεί στις προσδοκίες μας αν εμείς κάνουμε τα σωστά βήματα. Η καθαρή προοπτική δεν λειτουργεί έτσι. Δεν είναι μηχανισμός ανταμοιβής, δεν είναι συνταγή επιτυχίας και σίγουρα δεν είναι τρόπος να αποφύγεις την ανθρώπινη εμπειρία. Όταν χρησιμοποιείς το πνευματικό για να προστατευτείς από τη ζωή, κόβεις ακριβώς τη σύνδεση που αναζητάς. Γιατί αυτό που ονομάζουμε ανώτερος εαυτός δεν συνεργάζεται με την ανάγκη ελέγχου, συνεργάζεται με την ειλικρίνεια. Και η ειλικρίνεια πολλές φορές πονά. Μπορεί να σου δείξει ότι κάτι που επιθυμείς δεν είναι για εσένα, ότι μια σχέση, μια κατεύθυνση, μια ταυτότητα δεν υπηρετεί την εξέλιξή σου, όχι ως τιμωρία, αλλά ως καθαρότητα. Η πνευματική ωριμότητα δεν φαίνεται από το πόσα γνωρίζεις ή πόσο θετικά σκέφτεσαι, φαίνεται από το αν μπορείς να μείνεις παρόν όταν η αλήθεια δεν είναι βολική. Γιατί ο ανώτερος εαυτός δεν υπάρχει για να σου δώσει αυτό που θέλεις. Υπάρχει για να σου δείξει ποιος μπορείς να γίνεις όταν σταματήσεις να διαπραγματεύεσαι με την πραγματικότητα. Αν η καθαρή προοπτική δεν κατακτάται με προσπάθεια, τότε το ερώτημα αλλάζει. Δεν είναι πώς θα τη φέρω, αλλά πώς σταματώ να την εμποδίζω. Δεν υπάρχει τεχνική που να εγγυάται ευθυγράμμιση, γιατί η ευθυγράμμιση δεν είναι αποτέλεσμα πράξης, είναι αποτέλεσμα στάσης, μιας εσωτερικής θέσης απέναντι στη ζωή. Η στάση αυτή δεν είναι παθητικότητα, δεν σημαίνει παραίτηση, σημαίνει διαθεσιμότητα, να μπορείς να σταθείς μπροστά σε μια κατάσταση χωρίς να απαιτείς άμεση απάντηση, να αντέχεις το «δεν ξέρω» χωρίς να το γεμίζεις με βιαστικές ερμηνείες. Αυτή η στάση γεννιέται από ταπεινότητα, όχι με την έννοια της υποτίμησης, αλλά με την αναγνώριση ότι δεν βλέπουμε πάντα ολόκληρη την εικόνα. Όταν χαλαρώνει η ανάγκη ελέγχου, κάτι άλλο παίρνει χώρο. Όχι μια φωνή, όχι ένα σημάδι, αλλά μια αίσθηση εσωτερικής συνέπειας. Ευθυγράμμιση δεν σημαίνει ότι όλα θα εξελιχθούν ομαλά. Σημαίνει ότι αυτό που κάνεις δεν σε διχάζει εσωτερικά. Δεν χρειάζεται να πείσεις τον εαυτό σου. Δεν χρειάζεται να δικαιολογήσεις την επιλογή σου. Υπάρχει μια ήσυχη συμφωνία μέσα σου και αυτή η συμφωνία δεν έρχεται όταν ζητάς απαντήσεις.
Έρχεται όταν δημιουργείς χώρο. Χώρο για να εμφανιστεί όχι αυτό που σε βολεύει, αλλά αυτό που είναι αληθινό για σένα σε αυτό το στάδιο της ζωής σου. Η ευθυγράμμιση δεν σε απομακρύνει από την ανθρώπινη εμπειρία, σε ριζώνει μέσα της και όσο λιγότερο προσπαθείς να την επιβάλλεις, τόσο πιο φυσικά αρχίζει να σε καθοδηγεί. Υπάρχει μια στιγμή στη διαδρομή που η αναζήτηση σταματά να κοιτά προς τα πάνω και αρχίζει να ριζώνει προς τα μέσα. Όχι γιατί βρήκες όλες τις απαντήσεις, αλλά γιατί έπαψες να χωρίζεις τον εαυτό σου σε ανώτερο και κατώτερο, σε πνευματικό και ανθρώπινο. Η φράση «όπως τα άνω ούτω και τα κάτω» δεν μιλά για ιεραρχία. Μιλά για αντανάκλαση, όταν ο τρόπος που βλέπεις αρχίζει να καθρεφτίζεται στον τρόπο που ζεις, τότε κάτι ενοποιείται. Δεν εξαφανίζονται οι δυσκολίες, δεν γίνεσαι άτρωτος, αλλά πάβεις να λειτουργείς ενάντια στον εαυτό σου. Οι σκέψεις, τα συναισθήματα, οι πράξεις πάβουν να τραβούν σε διαφορετικές κατευθύνσεις. Υπάρχει συνοχή και αυτή η συνοχή δεν είναι ενθουσιασμός, είναι ηρεμία. Σημαίνει ότι μπορείς να δράσεις χωρίς να προδώσεις αυτό που γνωρίζεις βαθύτερα. Να πεις όχι χωρίς ενοχή, να πεις ναι χωρίς ανάγκη επιβεβαίωσης. Όταν το πάνω δεν είναι πια ιδέα και το κάτω δεν είναι πια βάρος, τότε η καθημερινότητα γίνεται ο χώρος της πρακτικής. Δεν χρειάζεται να απομονωθείς για να είσαι συνειδητός, ούτε να αποδείξεις κάτι. Η πνευματική ωριμότητα φαίνεται στο πώς σχετίζεσαι, στο πώς εργάζεσαι, στο πώς στέκεσαι απέναντι στην αβεβαιότητα. Όχι με τελειότητα, αλλά με συνέπεια. Και αυτή η συνέπεια δεν έρχεται από πειθαρχία, έρχεται από κατανόηση. Όταν ο ανώτερος τρόπος θέασης δεν συγκρούεται πια με την ανθρώπινη εμπειρία, τότε δεν χρειάζεται να ανεβαίνεις. Είσαι ήδη εκεί όπου ο εαυτός σου πάβει να είναι διχασμένος. Ίσως τελικά το πιο δύσκολο κομμάτι δεν είναι να βρεις απαντήσεις, αλλά να μάθεις να μένεις παρόν όταν οι απαντήσεις δεν έρχονται. Δεν ήρθες σε αυτή τη ζωή για να τα κάνεις όλα σωστά. Ήρθες για να αποκτήσεις καθαρότητα. Και η καθαρότητα δεν γεννιέται από έλεγχο, γεννιέται από ειλικρίνεια. Ο ανώτερος εαυτός δεν είναι ένας στόχος στο μέλλον. Δεν είναι κάτι που πρέπει να κατακτήσεις. Είναι ο εαυτός σου όταν σταματάς να αντιστέκεσαι σε αυτό που ήδη γνωρίζεις. Δεν σε πιέζει να αλλάξεις. Δεν σε τραβά προς τα πάνω. Σε περιμένει εκεί που χαλαρώνει η ανάγκη να αποδείξεις. Εκεί που η αλήθεια δεν χρειάζεται άμυνα. Κάθε φορά που επιλέγεις να δεις καθαρά αντί να βολευτείς. Κάθε φορά που μένεις με την αβεβαιότητα χωρίς να τη γεμίζεις με ψευδαισθήσεις, η απόσταση μικραίνει, όχι γιατί γίνεσαι κάτι άλλο, αλλά γιατί επιστρέφεις. Και ίσως αυτό να είναι τελικά η πνευματική ορίμανση, όχι η ανύψωση, αλλά η ενοποίηση. Αν αυτό το βίντεο λειτουργήσε σαν υπενθύμηση και όχι σαν απάντηση, τότε έκανε ακριβώς αυτό που έπρεπε. Γιατί ό,τι είναι αληθινό δεν χρειάζεται να σε πείσει. Χρειάζεται μόνο να το αναγνωρίσεις. Γράψε μου στα σχόλια αν έχεις ποτέ νιώσει τον ανώτερο εαυτό να σου δείχνει, χωρίς να σου λέει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.